Σταμάτα! Δεν έχω κατέβει ποτέ τόσο από τον λόφο. Ελάτε, παιδιά! Μη φοβάστε! Πάρτε το στα αστεία! Ας κάνουμε μαζί! Κουνήστε τα χέρια σας στο ρυθμό! Πλάκα είχε. Δεν τρόμαξα καθόλου. Κι άλλος λόφος! Και αυτός φαίνεται ακόμα μεγαλύτερος. Ας το δούμε ακόμα πιο αστεία. Αυτή τη φορά θα κουνήσουμε το κεφάλι στο ρυθμό. Κουνήστε το κεφάλι. Έτοιμοι. Δεν ήταν καθόλου τρομακτικό. Ωραίος τρόπος να αστειεύεστε. Ένας τελευταίος λόφος. Και είναι ο μεγαλύτερος λόφος της Λαπωνίας. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Ας κουνήσουμε και τα χέρια και το κεφάλι μας τώρα μαζί. Κουνήστε τα χέρια και το κεφάλι. Έτοιμοι.